κράζουν, όλοι με κράζουν. Όλοι με κράζουν, όλοι με κράζουν, όλοι με κράζουν. Ξαφνικά έχω ένα μήνυμα στο κινητό, στο Instagram με κάνει μια κοπέλα έτοιμα. Μου λέει τι κάνεις, πως είσαι, πως περνάς και ξαφνικά με λέει δείξε πουτσες και μα πουτσες. Δείξ' τα όλα, δείξ' τα όλα. Εγώ την λέω άντε και γαμίσου μωρή πουτάνα. Δες τα δείχνω όλα γιατί είμαι καριόλα. Εγώ είμαι ο σπίτι και δίνεται πολλά. Άντε και γαμίσου μωρή πουτάνα. Εγώ δεν δείχνω κάθε μέρα τις πούτσες μου εγώ. Απάς να γαμηθείς μωρή πουτάνα. Και ξαφνικά πηγαίνω τουαλέτα για να της δείξω το μπούτσο μου. Τους δείχνω και στις κάμερες, τις δείχνω όλες, τις δείχνω εκεί πέρα. Άντε γεια, άντε γεια, άντε γαμίσου μωρή πουτάνα. Και μετά το δείχνουνε σε όλη την δράμα, δράμα, δράμα την δείχνουνε όλοι μου οι φίλοι, την δέχουνε το βιντεάκι αυτό. Πότε θα βαρεθούνε για καιρό και δεν αντέχω άλλο να φύγεις από εδώ. Φύγε από εδώ μωρή πουτάνα, δεν θέλω να σε ξαναβλέπω. Αλλά τελικά ξέρω ποια είναι που μένει και τι κάνει. Είναι Γερμανία, εκεί θα τη σκοτώσω εγώ. Μωρή πουτάνα θα πεθάνεις κι εσύ. Με το shotgun μου θα σε γαμίσω. Θα σε γαμίσω, θα σε ξαναπηδήξω. Και εγώ άντε γεια, σε γράφω εγώ στα αρχίδια μου καιρό. Θα έρθεις καλοκαίρι, θα σε γαμίσω στο λεπτό. Εγώ θα σε κατουρίσω όπως είναι. Από μαύρη θα γίνεις κατά μαύρη. Θα το βρεις από μένα αυτό που έκανες για μένα, ναι, στο Instagram. Δεν αντέχω άλλο αυτό το δίλημμα, γιατί με έκανε ζήλι στους φίλους μου. Γιατί